Ναι, είπαμε εδώ πέρα είναι το Ιδέων Άντρων. Είναι στο Ψιλορίτη. Εδώ ανατράφηκε ο Δίας γιατί τον έκλεψαν οι κουρίτες για να μην τον βρει ο πατέρας του και τον φάει. Και οι κουρίτες έφτιαχναν είτε με το χορό τους θόρυβο είτε με τις ασπίδες τους για να μην ακούγει το κλάμα του μωρού. Έχει φοβερή ιστορία. Είναι μυθολογία. Και βρέθηκαν αντικείμενα εδώ ήδη από την μινωική εποχή. Μινωική εποχή. Δηλαδή πολύ παλιά. Χρησιμοποιούνταν από πολύ παλιά. Και προφανώς και για τους Μινωίτες ήταν ιερός τόπος. Οι κουρίτες, να ξέρετε, πρόκειται από τη λέξη κουρά που σημαίνει κουρά των προβάτων και από εκεί βγαίνει και η λέξη κιουρ των Άγγλων. Την πήρανε από τους Λατίνους και μετά την κάνανε κιουρ.